Μπόλεκ και Λόλεκ. Ένα απαράδεκτο σοβιετικό χισαμόλι με τεμπέλικο animation, άχρωμο story και δύο πρωταγωνιστές που ειλικρινά δεν κάνανε τίποτα. Απλά βολοδέρναν από το ένα γκούλακ στο άλλο γκούλακ, βοηθάγανε κάτι ζώα να απεγκλωβιστούν από πηγάδια ή να βγάλουν αγκάθια από τα πόδια τους, κάτι τέτοιο, και μετά η οθόνη έγραφε και τέλος. Τι σάπιοι! Ακόμα και ο σκύλος τους χείωσε και αποχώρησε από το καρτούν για να κάνει όλο καριέρα. Μπόλεκ και Λόλεκ, μαλάκα. Ένα παιδικό τόσο για τον Μπούτσο που είναι αρκετό να δικαιολογήσει όλο τον ψυχρό πόλεμο. Μάσκ. Το Mask είχε να κάνει με elite στρατιωτικές μονάδες, των οποίων τα οχήματα μεταμορφώνονταν. Κοινώς μαϊμούδευε Transformers και G.I. Joe ταυτόχρονα. Μάλιστα είχε και τον αντίστοιχο βλαμμένο πιτσιρικά που έχουν και τα Transformers. Όχι αυτόν! Μόνο που στο Mask αντί για σκαραβαίο καβάλαγε τον R2D2. Κλόπιράει του κερατά, αλλά κακά τα ψέματα, ωραίοι τίτλοι αρχής. American Gladiators. Για όσους θεωρούσαν ότι οι γίγαντες του Κάτσι ήταν υπερβολικά intellectual, υπήρχε το American Gladiators. Η εκπομπή είχε κάθε εβδομάδα 4 φηματικούς κομπλεξάρες που τους έδινε με κόκκινα και μπλε κολάν και τους έβαζε να κοντραριστούν με τους μονομάχους σε διάφορα αγωνίσματα όπως κάτι σαν Capture the Flag, σχεδόν διελκυστίδα και περίπου rugby. Οι μονομάχοι ήταν κάτι αναβολιασμένοι βλάχοι με τσιμέντο για μυαλό και ονόματα βγαλμένα από στίχους του Ted Nugent όπως Thunder, Ice, Zap και Nitro. Οι μονομάχοι είχαν αποκλειστικό σκοπό να μετατρέψουν τους 4 διαγωνιζόμενους σε αληφή για τους κάλους, κάτι που δεν δίσταζαν να δηλώνουν κάθε γαμμένη φορά που έβλεπαν κάμερα δίπλα τους. Θυμάμαι μου άρεσε ένα αγώνισμα που ο μονομάχος επιχειρούσε να ανοίξει την κεφάλα του παίχτη, ρίχνοντας του μπαλάκια του τένις από ένα κανόνι, πιθανότατα εμπνευσμένος από τις ελληνικές παραλίες. Κάντι. Αν έπρεπε να περιγράψω με μία φράση την Κάντι, θα την αποκαλούσα ο Βασιλάκης Καΐλας με κόκκινο φόρεμα. Ή η δισκογραφία του Καζατζίδη σε άνιμε. Ή ο Γιάνγκος Δράκος μετά την αλλαγή φίλου. Ή ο Ιώβ στην πρώτη του ορυξία. Ή. Σταματάω. Καταλαβαίνετε που το πάω, τέλος πάντων. Το παιδικό ήταν βουτυγμένο στον καημό, τη μιζέρια και τον αβάσταχτο ταλκά. Κάθε μεσημέρι στην ΕΤ2 η τηλεόραση βραχικύκλωνα από το δάκρυ. Κάτσε να βάλω και τη σωστή μουσική. Και πάμε. Το καρτούν εξελίσσεται στην. Μου ήρθε κι άλλο. Ή ο Ξανθός Ξανθόπουλος. Γάμισα πάλι. Το καρτούν που λέτε εκτελήσεται στην Ευρώπη στα τέλη του 19ου αιώνα. Κάτι σαν εργάκι εποχής, βλέπε περηφάνεια και προκατάληψη. Βασικά, όχι, ξένα το αυτό. Μη δεις περηφάνεια και προκατάληψη. Για κανένα πούστη λόγο. Κάποια στιγμή θα σου προτείνει γκόμενά σου να το δείτε μαζί, χώρισέ την. Η Κάντι είναι μια ταπεινή και καταφρονεμένη χωριατοπούλα που περιφέρεται στα λιβάδια της Ευρώπης. Μάλλον στα λιβάδια της εντύπωσης που έχουν οι Ιαπωνέζοι μες στο κεφάλι τους για την Ευρώπη, μια και στο καρτούν κάθε δεύτερος άντρας είναι ή δούκας ή πρίγκιπας και στο δρόμο πετυχαίνεις παλάτι πιο συχνά και από Γρηγόρης μικρογεύματα. Το κύριο story είναι απλό. 1. Η Κάντι γουστάρει τον Άντωνη. 2. Η Κάντι κυνηγάει τον Άντωνη σαν σκυλάκι. 3. Ο Άντωνη είναι ένα κλαπαρχίδι που την παραμυθιάζει και τη φτύνει σε κάθε επεισόδιο. 4. Η Κάντι κλαίει. 5. Ο άνεμος του λιβαδιού παρασέρνει τα δάκρυα της Κάντι. 6. Go to 1. Επιτέλους, φίλε. Ένα παιδικό με σενάριο καλυμμένο από τη ζωή που προετοιμάζει τα κοριτσάκια για τη σχέση με το κλασικό καθήκη που σίγουρα θα κάνουν τουλάχιστον μια φορά στη ζωή τους. Το βασικό πρόβλημα με την Κάντι είναι στους διαλόγους. Τα Ιαπωνέζικα δεν μεταγλωτίζονται πάντα το ίδιο εύκολα, διότι ως γνωστόν οι Ιάπωνες είναι τέρμα τρόμπες. Κάποιες στοιχειώδεις φράσεις που στη δυτική πολιτισμάρα λέγονται με 3-4 λέξεις, στα κολογιαπωνέζικα χρειάζονται 8 παραγράφους κείμενο. Οπότε, κάθε φορά που η Κάντι θέλει, ας πούμε, να πει γύρνα πίσω Άντωνη, για να καλυφθεί το κούνημα του στόματος, η φράση αναγκαστικά μετατρέπεται σε γύρνα πίσω Άντωνη, ναι, γύρνα πίσω Άντωνη, ναι, Και μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό το μακρινάρι απαγγέλλεται με τη φωνή της Κάντι. Μια τσιρίδα τόσο ψηλή και διαπεραστική που καθιστά το καρτούν ακατάλληλο για σκύλους, δελφίνια και νυχθερίδες. Power Rangers. Η αλήθεια είναι ότι δεν τους πρόλαβα τόσο καλά τους Power Rangers. Όταν βγήκαν είχα ήδη μεγαλώσει αρκετά και μου φαίνονταν λίγο γελοί. Οι Power Rangers ήταν μια παρέα πολυκιόπεδα τόσο politically correct που περίμενες από στιγμή σε στιγμή να κοιτάξουν την κάμερα και να σου πούν Drugs are bad. Κάθε εβδομάδα τους την έπεφταν τέρατα από άλλο πλανήτη. Τώρα γιατί τα τέρατα διέσχιζαν το μισό γαλαξία μόνο και μόνο για να παίξουν μπουνιές σε ένα random λύκειο της επαρχίας, ένας θεός ξέρει. Όταν λοιπόν οι φίλοι μας τα έβρισκαν σκούρα, δηλαδή πάντα, μεταμορφωνόντουσαν, δηλαδή φορούσαν σπάντεξ και κάσκες, στους Power Rangers. Ο κάθε Ranger είχε δικό του χρώμα κολάν και δικό του όπλο. Αξίζει εδώ να σημειωθεί ότι η κίτρινη Power Ranger ήταν Κινέζα και ο μαύρος Power Ranger ήταν μαύρος. Λεπτότης. Πριν προχωρήσω παρακάτω, 2 λεπτομέρειες για τη φωτό. Πρώτον, τι κτίρια είναι αυτά κάτω δεξιά, στο χαϊδάρι το γύρισαν το σύριαλ. Και δεύτερον, ο μόνος στη φωτογραφία που είχε εξόγκωμα στο παντελόνι είναι η Κινέζα. Τέλος πάντων. Μετά την αλλαγή γκαρταρόμπας, οι Rangers συνέχιζαν για λίγο τη μανούρα, κάνοντας συχνές παύσεις για να ποζάρουν με τα πόδια σε διάταση Bruce Dickinson και για να ανταλλάξουν μπινελίκια τύπου θα σε σβήσω από το χάρτη, μέχρι που οι κακοί τα έβρισκαν σκούρα και έφερναν ενισχύσεις από τον κολονό. Τότε οι ήρωές μας έμπαιναν σε οχήματα ζώα, αλλά έπαιρναν ξανά πουλο, οπότε στο τέλος ένωναν τα οχήματά τους, αλλά Devastator, για να φτιάξουν ένα τεράστιο ρομπότ, τον Megazord. Ο Megazord σάπιζε στο ξύλο τον εκάστοτε αντίπαλο boss και καθάριζε τη φάση, πράγμα που σε κάνει να απορείς γιατί δεν το φωνάζαν από την αρχή του επεισοδίου για να ξεμπερδεύουνε. Ίσως να είχε σούπερ και να τους ερχόταν βαρύ το έξοδο, ποιος ξέρει. Turbo Teen. Τι θυμήθηκα ο Πούστης. Πραγματικά αυτό το παιδικό παίζει να είμαι ο μόνος που το θυμάται. Ο Turbo Teen ήταν ένας πιτσιρικάς που μεταμορφωνόταν σε αυτοκίνητο.
Όχι σοβαρά, παιδιά, αυτό ήταν το παιδικό. Και καλά, ο μικρός είχε μπει κατά λάθος με το αμάξι του σε ένα εργαστήριο και μια ακτίνα ραδιενέργειας τους έκανε να ενωθούν. Ήταν η εποχή πριν τα χελονιτζάκια που οι σεναριογράφοι είχαν ξεμείνει επισήμως από ιδέες. Το πιο αξιομνημόνευτο και ταυτόχρονα πιο γάμισέτα κομμάτι του παιδικού ήταν η μεταμόρφωση, όπου η φάτσα του παιδιού τεντωνόταν για να γίνει μάσκα του αυτοκινήτου. Παναγία μου! Bravestar με 2 ρου. Γνωστός και ως σερίφης του διαστήματος. Ο Bravestar ήταν ένας τύπος με δέρμα στο χρώμα του φραπόγαλου, άσπρο καπέλο, Bluetooth και ρούχα που θύμιζαν τον Steven Seagal στο επικίνδυνο έδαφος. Αυτό που θυμάμαι περισσότερο στη σειρά ήταν ο πιστός σύντροφος του σερίφη, ένα άλογο με κάτι αρχιδάρες. Να! Σε κάθε επεισόδιο που ο άμπαλος ο Bravestar τα έβρισκε σκούρα, η αλογάρα σηκωνόταν στα πίσω πόδια και καθάριζε όποιον είχε το θράσος να αναπνέει με μια καραμπίνα που θα ζήλευε ακόμα και ο As από το Army of Darkness. Is my boomstick! Έτσι! Ποια δύναμη της αρκούδας και αρχιδιές ρε μαλάκα γκέισταρ. Τράβα να κάνεις το YMCA παρέμα το He-Man που στράτζα. Αν ήμουν εγώ παραγωγός, θα έβαζα το άλογο μόνο του να τριγυρνάει στο γαλαξία με τη χραπαχρούπα στο χέρι, να καίει χωριά και να βιάζει παρθένες και το soundtrack από πίσω να παίζει μόνο Clutch και Night Stalker. Να φίλε παιδικό.